Όχι, το μέγεθος δεν μετράει. Δεν ξέρω που τρέχει ο λογισμός σας, αλλά αν σας πω ότι ούτε και το βάρος μετράει, εκεί που έτρεχε ο λογισμός σας σε κάτι πολύ σύνθες και αντρικό, μάλλον σας έχω βαρκή γλώσσα. Ωστόσο, επειδή σήμερα θα μιλήσουμε για τους μύθους πέριξ του τσεκουριού, θα δείτε γιατί το βάρος και το μήκος του τσεκουριού είναι η πιο λάθος λογική για να επιλέξετε το σωστό τσεκούρι για εσάς. Ήτανε πολύ χαρακτηριστικό, τουλάχιστον όταν πρώτο ήρθαμε εδώ στο χωριό, πως όταν ξεκίνησε όλη αυτή η διαδικασία το να κόβουμε ξύλα, το να παίρνουμε ξύλα, αυτό είναι ο ζόρο. Είναι το νέο απόκτημα, μα δεν είναι, είναι από περσινός που είχαμε κάνει κάτι κουτιά, αν θυμάστε. Θα φτιάξει κάτι κουτιά για τα γατιά. Έλεγα λοιπόν ότι όταν ξεκινήσαμε εδώ στο χωριό να έχουμε ξύλα ή να μας φέρουν ξύλα, γιατί ακόμα δεν είχαμε μπει στη διαδικασία να κόβουμε ξύλα, το σχίσιμο των ξύλων, δηλαδή να τα κάνεις μικρότερα κομμάτια, αυτό σημαίνει σχίσιμο, γινόταν και γίνεται με το τσεκούρι. Θυμάμαι τότε, μέχρι και πρότινος, είχα την πεποίθηση, όπως η πλειοψηφία του κόσμου, ότι όσο πιο μακρύ είναι το τσεκούρι και όσο πιο βαρύ είναι, τόσο πιο καλό είναι για να σκίζεις ξύλα. Μάλιστα, είχαμε και υπάρχουν μεγάλα τσεκούρια όπου υπάρχει και η βαριά, δηλαδή άμα σφινώσει το τσεκούρι και δεν κάνει καλά τη δουλειά του, με μια βαριά από πάνω το ανοίγεις, που δεν είναι κακό αυτό, ούτε λάθος, απλά ενισχύει την λανθάνουσα αντίληψη ότι όσο πιο βαρύ, μάλιστα ξέρω και έναν φίλο που έχει φτιάξει από το λευγέ, δηλαδή το χερούλι είναι μεταλλικό με οξυγονοκόλληση και έχει βάλει βαριά τσεκούρι πάνω. Δεν είναι κατηγορό αυτό, όπως έχετε, γιατί δεν είναι να κατηγορήσουμε κάποιον όσο να καταλάβετε βασικές αρχές, έτσι. Καταρχάς, έχει ενδιαφέρον να ξέρετε, που πιο πολύ το ξέρετε και τα βίντεο γίνεται για όσους ξεκινάτε ίσως την αγροτική ζωή, μερικά απλά πράγματα. Το ένα είναι το πώς χτυπάτε, δηλαδή ποια είναι η κινησιολογία, η κίνηση που κάνει με το χέρι που τη βλέπετε στο βίντεο και που επίτηδες τη βάλαμε να είναι σε slow motion. Το τσεκούρι φτάνει πάνω από το κεφάλι σας και πίσω από το κεφάλι σας στην ώρα 10, ιδανικά μιλά πάντα, με τα δύο χέρια και πώς μετά σιγά σιγά κατεβαίνει με φόρα και ενώ τα χέρια ήταν ανοιχτά, το πάνω χέρι αρχίζει και πλησιάζει το κάτω χέρι ώστε να είναι η ταχύτητα όσο το δυνατόν πιο γρήγορη. Αυτό είναι και το βασικό λάθος που δεν καταλαβαίνουμε με το βαρύ τσεκούρι. Δεν είναι το βαρύ τσεκούρι που ανοίγει το ξύλο, που το σκίζει, είναι η ταχύτητα που έχει το τσεκούρι και φυσικά το πόσο δουλεμένη σωστά είναι η λεπίδα, το τσεκούρι το ίδιο δηλαδή, που πάει και σκίζει. Όταν το τσεκούρι είναι πάρα πολύ βαρύ, και αναφέρομαι βαρύ ως προς εσάς, δηλαδή ένα τσεκούρι το οποίο μπορεί να ζυγίζει, λέω τώρα εγώ μια βλακεία 5 κιλά, για μένα μπορεί να είναι πάρα πολύ βαρύ, για τον χρήστη που έχω κάτι παλικάρια, κάτι στην γραβιά που είναι ψωμωμένα, είναι αστεία υπόθεση, έτσι. Μιλάω γενικά ότι όταν δεν μπορείτε, και αυτό είναι και το αμέσως επόμενο πώς να διαλέγετε ένα τσεκούρι, το βάρος του, ενώ θεωρείτε ότι το σηκώνετε και μετά το τραβάτε προς τα κάτω, επειδή δεν έχετε την ανάλογη δύναμη, η φορά, η ταχύτητα που έρχεται και προσκρούει το τσεκούρι στο ξύλο είναι πολύ πιο αργή από ένα σωστό ζυγισμένο τσεκούρι που είναι πιο ελαφρύ. Η ταχύτητα λοιπόν είναι το πρώτο μυστικό που δεν έχει να κάνει με το βάρος. Έχει να κάνει με την σωστή κίνηση, πώς δηλαδή το τσεκούρι σηκώνεται ψηλά και πίσω και μετά με φόρα πάει και χτυπάει. Καθώς επίσης περιλάβετε ένα πολύ σοβαρό παράγοντα υπόψη σας, που ειδικά εμείς στα αγοράκια όλα αυτά τα θεωρούμε λίγο για χλεχλέδες, ότι δηλαδή δημιουργείτε πολύ μεγάλη ζημιά στη μέση σας όταν έχετε ένα βαρύ αντικείμενο και έχετε να σκίσετε πολλά ξύλα. Δηλαδή δεν είναι ένα-δύο, γενικά μέσα στην ημέρα δαπανάτε μία ώρα, δύο ώρες σκίζοντας ξύλα, ότι σας χτυπάει τη μέση. Αν λοιπόν θέλετε να προστατεύσετε τη μέση και να κάνετε την όλη διαδικασία όσο πιο εύκολη γίνεται και συνάμα αποτελεσματική, θέλετε ένα πολύ καλό τσεκούρι. Για άλλη μια φορά, τα εργαλεία πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά, γιατί όντως τα καλά εργαλεία κάνουν τον καλό μάστορα.
και γι' αυτό αναφερόμαστε στο τσεκούρι που χρησιμοποιούμε εμείς από τη Φυσκάς, όπου ο σχεδιασμός είναι απίστευτος, το ζύγισμά του είναι καταπληκτικό. Βλέπετε, όλο το βάρος του είναι πάνω στο άκρο του τσεκουριού και το βάρος του είναι τέτοιο ώστε η ταχύτητα να αυξάνεται και άρα να κόβεται με τη μοναδική αυτή λεπίδα που έχει το ξύλο. Ένα δεύτερο πράγμα το οποίο πρέπει να έχετε υπόψη σας είναι το μέγεθος. Αυτό το μέγεθος εμάς τους άντρες είναι μάλλον κατάλοιπο αιώνων. Δεν μπορείτε να πάρετε όποιο τσεκούρι θέλετε. Μιλάω πάντα για τα μακριά τσεκούρια σχισήματος. Πρέπει να υπολογίζετε πολύ σωστά με το χέρι σας ποιο είναι το σωστό για το σωματότυπο που έχετε, για το άνοιγμα των χεριών σας αν θέλετε. Και είναι πάρα πολύ απλός ο τρόπος το πώς πιάνετε το τσεκούρι, πώς το γυρνάτε και βλέπετε αν φτάνει μπροστά από τη μασχάλη, αν δεν μέχρι τη μασχάλη το πολύ είναι το σωστό μήκος. Αν υπερβεί τη μασχάλη το τέλος της λαβής και πλέον φτάνει στον ώμο, είναι υπερβολικά μεγάλο το σικούρι για σας και δεν κάνετε καλά. Η φροντίδα γενικά και η κοπή του ξύλου είναι μια ολόκληρη διαδικασία που έχει μυστικά και είναι πάντα καλό να ξέρετε τι ακριβώς να κάνετε, διότι πολλές φορές μαθαίνουμε από τρίτους που δεν λέει κανείς ότι δεν ξέρουν, αλλά υπάρχουν και νοοτροπίες και πιστεύω μιας άλλης εποχής όπου δεν είναι του σήμερα. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει εκπληκτικά σε όλα τα θέματα και ειδικά για το θέμα μας σήμερα που είναι τα τσεκούρια, δηλαδή ο σχεδιασμός της λάμας και του τσεκουριού του συγκεκριμένου ισχυρίζεται η εταιρεία ότι είναι 3 φορές πιο δυνατό. Αυτό δεν μπορώ εγώ να σας το επιβεβαιώσω, δεν είμαι και ο ειδικός άλλωστε σε σχέση με τι 3 φορές, αλλά σίγουρα μπορώ να σας πω ότι επειδή είχα το κλασικό τσεκούρι που αγόρασα στο Leroy Merlin, το οποίο ήταν ένα φθηνό πράγμα για να κάνω τη δουλειά μου τότε, είναι η μέρα με τη νύχτα. Και αυτό είναι και το πιο σημαντικό από όλα. Πάρτε ένα καλό τσεκούρι γιατί είναι εργαλείο το οποίο θα σας χρειαστεί. Θεωρώ ότι αυτό, εγώ σαν εμπειρία, αλλά ξέρετε το πόσο πολύ την αγαπάω την Φυσκάς, είναι μοναδικό. Έτσι, δεν πονάει η μέση μου, χτυπάει κατευθείαν και είναι όλα σαν εμπειρία, ειδικά με πριν και μετά, που εντάξει δεν είναι και δίκαιο η σύγκληση, γιατί το προηγούμενο δεν ήταν κακό, έτσι, δεν είναι κατηγορό αυτό για το Leroy Merlin. Ήταν ένα φτηνό κλασικό τσεκούρι, το οποίο ήταν και έτσι σχετικά βαρύ, έτσι, είχε και τα μάγουλα για να σκίζει, είχα πάρει και τη βαριά. Νομίζω ότι μετά από 3 χρόνια η εμπειρία, τουλάχιστον η δικιά μου, και με το ίδιο ισχύει και τα αριστοπρίωνα, είναι τα εργαλεία που πρέπει να είναι καλά και ειδικά εργαλεία κοπής και εργαλεία που θέσεις δηλαδή για τα ξύλα και ούτω καθεξής. Οπότε θα έλεγα να απαλλαγείτε λίγο από την νοοτροπία του φθηνού. Το φθηνό δεν σημαίνει ότι είναι φθηνό. Σε βάθος χρόνου το φθηνό μπορεί να είναι πιο ακριβό από το υποθέμενο ακριβό. Και πάρτε γενικά εργαλεία που θα σας διευκολύνει τη ζωή. Για μένα το τσεκούρι αυτό είναι μοναδικό. Το ζύγισμά του, όλου του, η λαβή, το πώς το πιάνεις, είναι ασύλληπτο. Δηλαδή το design του, η λαβή δεν σπάει. Έτσι. Νομίζω έχουν και εφόρους ζωής εγγύηση τα τσεκούρια αυτά. Μπορεί να κάνω και λάθος όμως. Δεν θυμάμαι τώρα τι έχω διαβάσει και τι έχω ψάξει γενικά από διάφορα στο ίντερνετ. Αλλά πραγματικά αξίζει τον κόπο. Πρέπει να είναι ένα τσεκούρι ζυγισμένο, να είναι συνδυαστικά από όλες τις απόψεις τέλειο και η ταχύτητα, η επιτάχυνση γίνεται όταν είναι σωστό το ζύγισμα. Όχι όταν κάτι είναι βαρύ. Δεν επιταχύνει κάτι όταν είναι βαρύ. Έτσι. Δεν πετάτε μια σιδερένια μπάλα για να γκρεμίσετε ένα κτίριο. Άρα χρησιμοποιείτε το βάρος. Θέλετε ταχύτητα και βάρος, αλλά όχι υπερβολικό βάρος.